Επάνω που σκεφτόμουνα τον τρόπο να τη στρίψω, θυμήθηκα ένα έγκλημα για να αποκαλύψω. Σαλτάρω απ' τον ΟΠΕΚΕΠΕ και τα σκατά στο βάλτο, στη δολοφόνο των παιδιών με τον Ευαγγελάτο. Είναι ξυπνό, είναι απλό, μα θέλει μαεστρία. Να έχει στη τσέπη ένα χαρτί για κάθε δυσκολία. Μα θέλει να και χαπατά και ζώα οι ψηφοφόροι, και τούτο δεν είναι σίγουρο αφού γνωρίζουν όλοι. Κάποιον μπορεί να τον γελάς πολύ και παλαιόθεν, μα όλους είναι αδύνατον ούτε επί μακρόθεν. Γι' αυτό κι εγώ ανησυχώ και έχω πολύ σκοτούρα. Μήπως αντί για το μαλλί πάω κλώτσω στην πατούρα. Που σκεφτόμουνα τον τρόπο να τη στρίψω, θυμήθηκα ένα έγκλημα για να αποκαλύψω. Μα θέλει να και χαπατά και ζώα οι ψηφοφόροι, και τούτο δεν είναι σίγουρο αφού γνωρίζουν όλοι. Κάποιον μπορεί να τον γελάς πολύ και παλαιόθεν, μα όλους είναι αδύνατον ούτε επί μακρόθεν.